περνάγαμε ωραία, original παρέα και με την αεκάρα στην καρδιά. Γάμισαμε το Πάο, γάμισαμε το Θρύλο, στη Λεωφόρο και στον Πειραιά. Έχουμε μια ιδιαίτερη βραδιά σήμερα. Έχουμε γενέθλια, παιδιά. Είναι αύριο τα γενέθλια, τα κάνουμε σήμερα. Το Happy Birthday θα τραγουδήσουμε. Αυτό είναι μια έκπληξη για τον αρχηγό των Ultras, τον Χριστόφ, που είναι σήμερα μαζί μας, όπως και άλλες πολλές φορές. Έχει γενέθλια αύριο και εμείς θα το τραγουδήσουμε. Χριστόφ! Χριστόφ! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday dear Christoph! Happy birthday to you! Έλα! Έλα! Come on! Θα είναι κομμάτια κολοτριπίδα. Το ξέρω αυτό. Λοιπόν, παιδιά, το επόμενο κομμάτι, ένα καινούριο από Μπούτσρο, λέγεται «Κοίτα πως είσαι» και είναι αφιερωμένο στον άνθρωπο που έχει φτιάξει μια χαοτική πόλη, έχει βάλει άλλους ανθρώπους μέσα σε τέτοια κλουβιά, με ψεύτικους τρόπους διασκέδασης, χωρίς τίποτα να κάνουνε, χωρίς να μπορούν να απεγκλωβιστούν από αυτό το πράγμα και το μόνο που κάνουμε είναι να χαζεύουμε τηλεόραση. Κοίτα πως είσαι λοιπόν.